Γεια σας Lost Technologist, σας παρουσιάζουμε το Alcatel One Touch 918D. Οι διαστάσεις του είναι 112 χιλιοστά στο μήκος, 58,6 χιλιοστά στο πλάτος, 12,1 χιλιοστά στο πάχος και 123 γραμμάρια. Στο πάνω μέρος της πρόσωψης βλέπουμε το ακουστικό, ένα λογότυπο Alcatel, λίγο πιο κάτω τα κουμπιά της συσκευής, 3 capacitive keys και ένα hard key, μενού, search, back και home και το μικρόφωνο. Στο πίσω μέρος βλέπουμε την κάμερα των 3 MP και το ηχείο και λίγο πιο κάτω ένα λογότυπο One Touch. Στην αριστερή πλευρά της συσκευής παρατηρούμε ένα micro USB 2.0 για φόρτιση και συγχρονισμό με τον υπολογιστή και στη δεξιά πλευρά βλέπουμε το volume rocker και το on-off και standby button. Στο κάτω μέρος της συσκευής δεν παρατηρούμε τίποτα. Στο πάνω μέρος της συσκευής βλέπουμε την έξοδο ακουστικών 3,5 χιλιοστών. Το πίσω κάλυμα της συσκευής αφαιρείται από εδώ πέρα και μας καλωσορίζει μια μπαταρία 1300 mAh. Επίσης, εδώ είναι υποδοχές για τις 2 κάρτες SIM και κάτω από την μπαταρία βρίσκεται υποδοχή για κάρτες μνήμης microSD έως και 32 GB. Η κάμερα είναι 3 MP χωρίς LED flash και δυνατότητα λήψης VGA βίντεο. Η συσκευή έχει οθόνη 3,2 ιντσών με ανάλυση 320x480 pixel και 180 ppi, τεχνολογίας DFT Capacitive Touchscreen. Το Alcatel One Touch 918D βασίζεται σε έναν μονοπύρινο επεξεργαστή χρησιμοποιημένο στα 650 MHz. Η συσκευή έχει ενσωματωμένο μισό GB αποθηκευτικού χώρου και η μνήμη RAM αγγίζει τα 256 MB. Το Alcatel One Touch 918D είναι συμβατό με τα 3G δίκτυα. Έχει Bluetooth 3.0, Wi-Fi N και GPS. Τρέχει το λειτουργικό σύστημα Android 2.3.5.